Ποιος πιστεύει ότι ένα αυτοκίνητο δεν έχει αρνητικά? Από το φθηνότερο Super Mini μέχρι το ακριβότερο Supercar, όλα έχουν. Το πόσο όμως είναι ικανά να μας αποτρέψουν από την αγορά ενός αυτοκινήτου, αυτό κρίνεται από τον καθένα διαφορετικά. Σήμερα θα δούμε τα αρνητικά του δικού μου νέου αυτοκινήτου, του υβριδικού Peugeot 2008, από το πιο 38 έως και την πιο ασήμαντη λεπτομέρεια. Στο τέλος θα ήθελα να δω και τη δική σας γνώμη βάσει αυτών που θα πούμε, ενώ θα ακολουθήσει και δεύτερο μέρος με όλα τα θετικά του αυτοκινήτου στο άμεσο μέλλον.